Υπάρχουν στιγμές που δεν έχουν καμία δραματικότητα. Δεν συμβαίνει κάτι. Δεν ακούγεται κάτι. Δεν αλλάζει τίποτα γύρω σου. Κι όμως, μέσα σου μετατοπίζεται κάτι ανεπαίσθητα, σαν να γλιστρά ένα στρώμα της πραγματικότητας λίγο πιο πίσω. Δεν είναι φόβος, δεν είναι λύπη, δεν είναι καν σκέψη με σαφή μορφή. Είναι περισσότερο μια παύση, μια μικρή ρογμή στη συνέχεια της ημέρας. Σαν να σταματάς για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου να είσαι πλήρως μέσα στη ζωή σου και να τη βλέπεις από ελάχιστα πιο έξω. Και τότε, αν δεν σπεύσεις να γεμίσεις αυτή την παύση με κάτι, με ήχο, με οθόνη, με κίνηση, με υποχρέωση, αρχίζεις να παρατηρείς κάτι παράξενο. Ότι μεγάλο μέρος αυτού που ονομάζεις ζωή δεν το βιώνεις ακριβώς. Το εκτελείς. Σαν να ακολουθείς μια ροή. Σαν να περνάς από τη μία πράξη στην άλλη χωρίς να θυμάσαι πότε συμφώνησες σε όλη αυτή τη διαδρομή. Σαν να κινείσαι μέσα σε έναν κόσμο που λειτουργεί, αλλά δεν θυμάσαι πια ποιο ήταν το αρχικό ερώτημα. Αυτή η αίσθηση δεν κρατά πολύ και συνήθως εξαφανίζεται μόνη της, γιατί ο νους έχει μάθει να τη σβήνει γρήγορα. Είναι άβολη, δεν προσφέρει άμεση χρησιμότητα, δεν οδηγεί σε πράξη και ο κόσμος μας είναι δομημένος γύρω από την πράξη. Όμως αν την αφήσεις λίγο ακόμη, αν δεν την απορρίψεις, αρχίζει να ξεδιπλώνεται κάτι βαθύτερο. Κάτι που δεν εμφανίζεται ποτέ καθαρά, αλλά επηρεάζει τα πάντα. Η αίσθηση ότι υπάρχει μία πίεση, όχι από έξω, από μέσα. Μία βιασύνη χωρίς προορισμό. Μία ανάγκη να προλάβεις κάτι που δεν έχει όνομα. Μία διαρκής ένταση που δεν συνδέεται με κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα. Και όσο περισσότερο το κοιτάς, τόσο πιο ξεκάθαρο γίνεται ότι αυτή η ένταση δεν γεννιέται από την ζωή την ίδια. Γεννιέται από μια υπόθεση, μια σιωπηλή παραδοχή που λειτουργεί στο βάθος του νου. Την παραδοχή ότι κάτι τελειώνει και ότι πρέπει να το προλάβεις. Όχι τώρα, όχι σύντομα, αλλά κάποτε. Αυτή η ιδέα, το τέλος, δεν εμφανίζεται σχεδόν ποτέ ρητά. Δεν την πιάνεις να κάθεται μπροστά σου. Δεν τη σκέφτεσαι κάθε μέρα. Κι όμως λειτουργεί σαν βαρυτικό πεδίο. Καμπυλώνει το χρόνο. Δίνει επίγοντα χαρακτήρα σε πράγματα που αν τα έβλεπες από απόσταση ίσως να μην είχαν καμία σημασία. Και πάνω σε αυτή τη βαρύτητα έχει χτιστεί σχεδόν ολόκληρη η ανθρώπινη πραγματικότητα. Πολιτισμοί, θεσμοί, ρόλοι, αξίες, φιλοδοξίες, επιτυχίες, αποτυχίες. Όλα αποκτούν νόημα επειδή υπάρχει ένα τέλος που τα πλαισιώνει. Ένα τέλος που λειτουργεί σαν αόρατο χρονόμετρο. Κι όμως, πριν από 2.500 χρόνια, ένας άνθρωπος τόλμησε να κοιτάξει αυτή τη βαρύτητα κατάματα και να πει κάτι που ακόμη και σήμερα ακούγεται σχεδόν απαγορευμένο. Ότι ο φόβος του θανάτου δεν είναι φυσικός. Δεν είναι αναπόφευκτος, δεν είναι καν λογικός. Είναι αποτέλεσμα ενός λάθους στον τρόπο που σκεφτόμαστε. Ο άνθρωπος αυτός ήταν ο Επίκουρος. Και αν το όνομά του σου φέρνει στο μυαλό εικόνες από απόλαυση, καλοπέραση και ειδονή, τότε έχεις γνωρίσει μόνο το καρικατουρίστικο περίγραμμα της σκέψης του. Γιατί ο Επίκουρος δεν ενδιαφέρονταν να μάθει στους ανθρώπους πώς να απολαμβάνουν περισσότερο. Ενδιαφέρονταν να μάθει στους ανθρώπους πώς να μην βασανίζονται χωρίς λόγο. Δεν έγραψε φιλοσοφία για να εντυπωσιάσει. Δεν έστησε συστήματα για να εξηγήσει τα πάντα. Δεν αναζήτησε εξουσία, κύρος ή πολιτική επιρροή. Αποσύρθηκε από το κέντρο της πόλης και έφτιαξε έναν κήπο. Έναν χώρο εκτός θορύβου, εκτός ανταγωνισμού, εκτός διαρκούς αξιολόγησης. Εκεί δεν πήγαινες για να γίνεις κάτι. Πήγαινες για να πάψεις να φοβάσαι. Και το πρώτο πράγμα που έπρεπε να φύγει ήταν ο φόβος του τέλους. Γιατί, λέει ο Επίκουρος, εδώ υπάρχει ένα θεμελιώδες μπέρδεμα. Σκεφτόμαστε τον θάνατο σαν εμπειρία, σαν κάτι που θα μας συμβεί, σαν μια κατάσταση που θα τη ζήσουμε, θα την αισθανθούμε, θα την υποστούμε. Τον ντύνουμε με εικόνες, σκοτάδι, απώλεια, μοναξιά, ανυπαρξία που βιώνεται. Αλλά όλα αυτά είναι εικόνες του ζωντανού νου. Δεν είναι εμπειρίες του θανάτου. Ο θάνατος, λέει, δεν είναι κάτι που μπορεί να βιωθεί.
Είναι η πάυση κάθε βιώματος. Δεν υπάρχει στιγμή όπου κάποιος είναι παρόν για να αισθανθεί ότι δεν είναι πια. Όσο υπάρχεις, δεν υπάρχει θάνατος. Και όταν υπάρχει θάνατος, δεν υπάρχεις εσύ. Αυτό δεν είναι παρηγοριά, δεν είναι παρηγορητικός λόγος. Δεν είναι τρόπος να νιώσεις καλύτερα. Είναι μια ψυχρή, σχεδόν μαθηματική παρατήρηση. Κι όμως αυτή η παρατήρηση συναντά μια τεράστια εσωτερική αντίσταση. Όχι επειδή είναι δύσκολη, αλλά επειδή συγκρούεται με τη βασική λειτουργία του νου. Ο νους δεν είναι φτιαγμένος για να αντέχει το κενό. Είναι μηχανή πρόβλεψης. Προσπαθεί διαρκώς να συμπληρώνει, να συνεχίζει, να προεκτείνει. Εκεί που δεν υπάρχει εμπειρία, επινοεί μία. Εκεί που υπάρχει ασυνέχεια, προσπαθεί να τη γεφυρώσει. Και το απόλυτο κενό, η απόλυτη ασυνέχεια, είναι το τέλος. Ο φόβος του θανάτου δεν γεννιέται από το θάνατο. Γεννιέται από την αδυναμία του νου να δεχτεί την ιδέα της απουσίας χωρίς να τη μετατρέψει σε απειλή. Είναι μια αποτυχία της φαντασίας να σταματήσει. Και από αυτή την αποτυχία ξεκινάει σχεδόν κάθε ανθρώπινη αγωνία. Όχι ο πόνος, όχι η δυσκολία, αλλά η αίσθηση ότι όλα αυτά οδηγούν σε κάτι που δεν μπορείς να ελέγξεις, να δεις, να εντάξεις σε αφήγηση. Ο φόβος του τέλους γίνεται έτσι ο αόρατος σκηνοθέτης της ζωής. Δεν σου λέει τι να κάνεις, σου λέει τι να μην επιτρέψεις να συμβεί. Και επειδή το τέλος παρουσιάζεται σαν απόλυτη απώλεια, κάθε στιγμή πριν από αυτό φορτίζεται με υπερβολική σημασία. Πρέπει να προλάβεις, πρέπει να ζήσεις σωστά, πρέπει να μετρήσεις. Και εδώ η σκέψη του Επίκουρου συναντά κάτι βαθύτερο, κάτι που είδαμε ήδη στη σπηλιά του Πλάτωνα. Γιατί αν η σπηλιά είναι ο χώρος των σκιών, τότε ο φόβος του τέλους είναι ο λόγος που οι άνθρωποι δεν θέλουν να λύσουν τα δεσμά τους. Ο Πλάτων περιέγραψε ανθρώπους δεμένους να βλέπουν σκιές και να τις περνούν για πραγματικότητα. Αλλά το πιο ενδιαφέρον στοιχείο της αλληγορίας δεν είναι οι σκιές. Είναι το γεγονός ότι η σπηλιά προσφέρει σταθερότητα, προσφέρει προβλεψιμότητα, προσφέρει έναν κόσμο όπου όλα έχουν θέση. Έξω από τη σπηλιά υπάρχει το άγνωστο. Και το άγνωστο για τον ανθρώπινο νου συνδέεται πάντα με τον κίνδυνο, με την απώλεια, με το τέλος. Ο νους προτιμά ένα σταθερό ψέμα από μια ασταθή αλήθεια. Και αυτό δεν είναι ηθικό ελάττωμα. Είναι βιολογική στρατηγική. Ο Επίκουρος κατάλαβε ότι ο βαθύτερος λόγος που οι άνθρωποι μένουν στη σπηλιά δεν είναι η άγνοια. Είναι ο φόβος. Ο φόβος ότι αν βγουν έξω θα βρεθούν αντιμέτωποι με κάτι που δεν μπορούν να εντάξουν σε αφήγηση. Και αυτός ο φόβος ιστορικά δεν έμεινε άμορφος. Πήρε σχήμα. Οι άνθρωποι τον πρόβαλαν στο σύμπαν και τον έκαναν θεϊκό. Έφτιαξαν θεούς που βλέπουν, κρίνουν, τιμωρούν, ανταμείβουν. Όχι επειδή έτσι λειτουργεί το σύμπαν, αλλά επειδή έτσι λειτουργεί ο ανθρώπινος νους όταν χρειάζεται νόημα για να αντέξει το φόβο. Ο Επίκουρος δεν αρνείται το θείο. Αρνείται ότι το σύμπαν έχει προσωπική άποψη για τη ζωή σου. Γιατί αν είχε, θα ήταν παγιδευμένο σε ανθρώπινα πάθη. Θα θύμωνε, θα απογοητευόταν, θα πετούσε. Αυτό που απορρίπτει δεν είναι η μεταφυσική. Είναι η προβολή. Και όταν αυτή η προβολή αποσύρεται, η ζωή δεν γίνεται πιο άδεια. Γίνεται πιο ήσυχη. Γιατί πάβεις να ζεις υπό συνεχή αξιολόγηση. Όχι μόνο θεϊκή, αλλά και κοινωνική. Εδώ εμφανίζεται η έννοια της αταραξίας. Όχι σαν στόχος εφορίας, αλλά σαν εσωτερική ισορροπία. Αταραξία δεν είναι να μην νιώθεις, είναι να μην σε σέρουν φόβοι που δεν έχουν πραγματικό αντικείμενο. Και εδώ η σκέψη του Επίκουρου γίνεται επικίνδυνα σύγχρονη. Σήμερα δεν ζούμε σε μια σκοτεινή σπηλιά, ζούμε σε μια φωτεινή προσομοίωση, έναν κόσμο γεμάτο δεδομένα, εικόνες, συγκρίσεις. Και μέσα σε αυτόν τον κόσμο ο φόβος του τέλους δεν εμφανίζεται ως φόβος θανάτου, αλλά ως φόβος να μην ζήσεις αρκετά. Να μην γίνεις αρκετός, να μην προλάβεις, να μην μετρήσεις. Οι αλγόριθμοι δεν δημιουργούν αυτόν τον φόβο, τον ανιχνεύουν και μετά τον ενισχύουν, γιατί ο φόβος κρατά την προσοχή και η προσοχή είναι το πιο πολύτιμο νόμισμα. Έτσι η σύγχρονη σπηλιά δεν μοιάζει με φυλακή, μοιάζει με σπίτι, άνετο, φωτεινό, γεμάτο νόημα, μέχρι να συνειδητοποιήσεις ότι το νόημα αυτό
τρέφεται από την ένταση. Ο Επίκουρος δεν θα σου έλεγε να φύγεις από τον κόσμο. Θα σου έλεγε να εξετάσεις ποιες επιθυμίες είναι φυσικές και ποιες κατασκευασμένες. Ποιοι φόβοι έχουν πραγματικό αντικείμενο και ποιοι υπάρχουν μόνο επειδή δεν τους κοίταξες ποτέ κατάματα. Γιατί όταν αφαιρείς τον φόβο του τέλους, η ζωή δεν μικραίνει. Απλώνεται προς τα μέσα. Δεν γίνεται πιο έντονη, γίνεται όμως πιο καθαρή. Και ίσως αυτό είναι το πιο επικίνδυνο μήνυμα που μπορεί να ακουστεί σήμερα. Γιατί ένας άνθρωπος που δεν φοβάται το τέλος δεν είναι εύκολος να χειραγωγηθεί. Δεν είναι εύκολος να τρομοκρατηθεί. Δεν είναι εύκολος να πιστεί ότι πρέπει να τρέξει. Γι' αυτό αυτή η σκέψη έμεινε στο περιθώριο. Όχι επειδή ήταν λάθος, αλλά επειδή αφαιρούσε το καύσιμο. Αν αυτή η αφήγηση σε αποσταθεροποίησε έστω και λίγο, αν ένιωσες μια παράξενη ηρεμία ανακατεμένη με αντίσταση, τότε λειτουργήσε. Γιατί η φιλοσοφία, όταν κάνει τη δουλειά της, δεν προσθέτει απαντήσεις, αφαιρεί τις ψευδαισθήσεις. Και ίσως τελικά δεν χρειαζόμαστε περισσότερα νοήματα, περισσότερους στόχους, περισσότερη ένταση. Ίσως χρειαζόμαστε λιγότερο φόβο. Αν θέλεις να συνεχίσουμε τέτοια ταξίδια, μπορείς να στηρίξεις το κανάλι με ένα like ή μια εγγραφή. Όχι για να συμφωνήσεις, αλλά για να συνεχίσουμε να αμφιβάλλουμε μαζί. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά και να θυμάσαι, ο θάνατος δεν μας στερεί τη ζωή, ο φόβος του είναι που την βαραίνει.